Το ξεχασμένο πάρκο του Αγίου Νεκταρίου στην Αλικαρνασσό μεταμόρφωσαν πρόσκοποι του Ηρακλείου που καθάρισαν, έβαψαν το χώρο και φύτεψαν δεκάδες δέντρα. Στο πάρκο βρέθηκε και ο αρμόδιος αντιδήμαρχος, ο οποίος επένεσε την προσπάθεια των προσκόπων που στοχεύουν τώρα να υιοθετήσουν το πάρκο. Το τσουχτερό κρύο δεν πτώησε τους προσκόπους του Ηρακλείου που προχώρησαν σε ένα ακόμη θελοντικό καθαρισμό και καλοπισμό παιδικής χαράς, αυτή τη φορά στο πάρκο του Αγίου Νεκταρίου στην Αλικαρνασσό. Προσπαθούμε να αναπλάσουμε μια λίγο ξεχασμένη γωνιά της πόλης, ένα πολύ όμορφο πάρκο, έχοντας πολύ βαθιά οι πρόσκοποι το αίσθημα της κοινωνικής ευθύνης και της προσφοράς, η οποία είναι μέσα στις αρχές μας και μέσα στο πώς εμείς γαλουχούμε τα παιδιά που έχουμε στα τμήματα. Προσπαθούμε πάντα να βελτιώσουμε τον κόσμο γύρω μας και τους εαυτούς μας. Έτσι λοιπόν σήμερα αποφασίσαμε να έρθουμε εδώ. Περισσότερα από 150 παιδιά έβαψαν την παιδική χαρά, καθάρισαν το χώρο, έσκαψαν και καθάρισαν τα παρτέρια και φύτεψαν δέντρα. Θέλουμε να αγκαλιάσουμε την κοινωνία, να βοηθήσουμε τον κόσμο, να είμαστε μέσα στον κόσμο και θέλουμε παιδιά δημοτικού από τον χώρο της Αλικαρνασσού. Αυτή η δράση γίνεται από τους προσκόπους του Ηρακλείου, γιατί εμείς είμαστε και στο Λασίθι και στο Ηράκλειο φυσικά. Σε συνεργασία με τον αρχηγό της δράσης, τον Μανώλη Βαντελάκη, υιοθετούμε τα πάρκα μας, τα αναμορφώνουμε και τα παιδιά μας εδώ πέρα μαζί και αρρωγή και εμείς προσπαθούμε σε αυτή την προσπάθεια που είναι πάρα πολύ καλή για τα παιδιά και για όλο τον κόσμο. Φυτέψαμε πεύκα, φυτέψαμε αρισμαρί, φυτέψαμε λεβάντες, φυτέψαμε αγγελικές, βάψαμε τις πέτρες τα τειχάκια γύρω-γύρω, βάψαμε την παιδική χαρά, τα ξύλα, τα λαδώσαμε, συντηρήσαμε το ξύλο. Κατασκευάσαμε ένα παγκάκι προς το παρόν. Επίσης θα φτιαχτεί μια πύλη με καστανιές μπροστά στην είσοδο του πάρκου. Την εθελοντική αυτή δράση χαιρέτησε ο αρμόδιος αντιδήμαρχος Πέτρος Ινιωτάκης, ο οποίος βρέθηκε στην παιδική χαρά, η οποία άλλαξε εντελώς όψη. Οι πρόσκοποι Ηρακλείου σήμερα μας έμαθαν πως ούτε οι αντίξωες συνθήκες, ούτε ο καιρός, ούτε οι δυσκολίες, ούτε η έλλειψη προσωπικού, ούτε η έλλειψη εφοδίων και λουλουδιών ή δένδρων μπορούν να μας σταματήσουν, αρκεί να υπάρχει διάθεση και ανοιχτή καρδιά και ανοιχτό βλέμμα. Σήμερα λοιπόν τα παιδιά των προσκόπων μας δίνουν ένα μεγάλο μάθημα. Το παρκάκι το οποίο θα υιοθετήσουν σύντομα το μεταμορφώνουν, το αναπλάθουν, φυτεύουν, χαρίζουν ζωή και χαρά στη γειτονιά. Η παιδική χαρά θα αποκτήσει και πάλι ζωή από δεκάδες παιδιά της περιοχής που αναζητούν ασφαλείς χώρους για στιγμές παιχνιδιού και ξεγνιασιάς, ενώ ο επίμαχος χώρος πρόκειται να υιοθετηθεί από τους προσκόπους του Ηρακλείου.